Είμαι ο Χρήστος Γιοβανούδης, CEO της εταιρείας Επίδοσης, Σύμβουλη Ανάπτυξης Επιχειρήσεων, οικονομολόγος στην ιδιότητα. Κύριε Γιοβανούδη, έχεις γραφεία σε 3 χώρες, σωστά? Πώς έγινε αυτό? Ναι. Έχουμε γραφεία στην Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα και πλέον και στα νέα μας γραφεία στη Λάρισα. Έχουμε γραφεία στην Κύπρο, στη Λευκοσία, καθώς επίσης και στη Βουλγαρία. Ο λόγος είναι ότι, όπως λέγει το λογότυπό μας, expand your business, να εξαπλώσεις την επιχειρηματικότητά σου, να βρεις συνέργειες, να βρεις συνεργασίες οι οποίες θα φέρουν το απότερο σκοπό κάθε επιχείρησης που είναι το κέρδος, η κερδοφορία. Εξειδικεύεσαι στα φορολογικά και στη σύνταξη μελετών, σωστά? Μάλιστα. Αυτό που κάνουμε πάρα πολύ καλά είναι ο εξατομικευμένος φοροσχεδιασμός, το λεγόμενο tax planning, το οποίο αφορά επιχειρήσεις μικρές, πολύ μικρές, μεσαίες ή μεγαλύτερες, οι οποίες θέλουν να βρουν το βέλτιστο νομικό σχήμα για να μπορέσουν να έχουν τη χαμηλότερη δυνατή φορολογική επιβάρυνση για να φέρει και μία βιωσιμότητα. Αυτό επιτυχάνεται μέσα από ανάλυση των οικονομικών δεδομένων και το growth plan της κάθε επιχείρησης. Είναι μεγάλο το εύρος αυτό που θα μπορούσε κανείς να εξοικονομήσει αν εξορθολογήσει τα φορολογικά του? Ναι, βεβαίως είναι σημαντικό, θα έλεγα, και κατά περίπτωση μπορεί να ξεκινήσει από ένα 30% έως και 50% μείωση της φορολογικής επιβάρυνσης. Ξέρετε, αυτό που ενδιαφέρει τον επιχειρηματία είναι το μεγαλύτερο καθαρό εισόδημα. Αυτό που εμείς κάνουμε στην Επίδοση είναι η ανάλυση της φορολογικής επιβάρυνσης, έτσι ώστε με τον κατάλληλο φορολογικό μετασχηματισμό να έχουμε την ισορροπία για να βρει το περισσότερο καθαρό εισόδημα ο επιχειρηματίας. Δραστηριοποιήσετε στην αγορά από το 1986. Ναι, είναι οικογενειακή επιχείρηση, καθώς και οι δύο γονείς μου ξεκίνησαν τη λογιστική. Τώρα βέβαια έχουμε επεκταθεί σε αρκετές χώρες, όπως προείπα. Απασχολούμε 43 άτομα προσωπικό, τόσο στη λογιστική όσο και στην ελεγκτική, που είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι συνδεδεμένο με τη λογιστική, και λόγω My Data τα ελεγκτικά κέντρα τώρα έχουν πολύ πιο σημαντικό έργο, οπότε όλα που βασίζονται στην λογιστική έχουν συνάφεια και στην ελεγκτική. Αυτό που έχουμε ενισχύσει είναι και το νομικό πλαίσιο και φυσικά όλες τις επιδοτήσεις, τις ενισχύσεις και όλο το πλαίσιο το χρηματοδοτικό, που είναι για τον επιχειρηματία ένα σημαντικό κίνητρο για το επιχειρήν. Υπήρξαν περιπτώσεις που είχαν διαφορά που έφτασε στο 50%? Ναι, βεβαίως. Υπήρχαν περιπτώσεις που αγγίξανε το 50% με έναν ανασχηματισμό. Βέβαια, αυτό που αναζητούμε επίσης στην ελληνική αγορά είναι και οι συνέργειες, οι συνεργασίες. Δηλαδή επιχειρήσεις μικρές που επιχείρησαν να συγχωνευτούν σε μια μεγαλύτερη εταιρεία και μέσα από αυτόν τον μετασχηματισμό ή την συγχώνευση προέκυψε όφελος 30% για 9 χρόνια ή σε άλλες περιπτώσεις 50% επαόριστον. Οπότε είναι πολύ σημαντικό κίνητρο φορολογικό. Ξέρετε, στη χώρα του μικρού κλήρου, μοναχός σου χόρευε όσο θέλει σπίδα, δεν είναι εύκολες οι συνέργειες. Τι θα προτείνατε στους ανθρώπους του χώρου, να τολμήσουν? Κοιτάξτε, βεβαίως το επιχειρήν, στην Ελλάδα βασικά να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ατομικές επιχειρήσεις. Δηλαδή, αναλογικά του πληθυσμού υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός ατομικών επιχειρήσεων. Δεν είναι τόσο εύκολο να κάνεις μία συνέργεια, αλλά στο εξωτερικό οι συνέργειες έχουν φέρει σημαντικά ωφέλη, κίνητρα πέρα από το φορολογικό και για την κινητικότητα του ίδιου του εγχειρήματος. Άρα λοιπόν εμείς προτρέπουμε, έχουμε πάρα πολλούς δυνατούς και εξωτερικούς συνεργάτες σε διάφορους τομείς που συμβάλλουν στο μετασχηματισμό. Δεν είναι μόνο η λογιστική που πρέπει να βρούνε. Από εκεί και μετά φυσικά πρέπει να ταιριάζεις με αυτόν ο οποίος πας να συνεργαστείς, να συνεταιριστείς. Η ρίση την οποία αναφερθήκατε όντως έχει εφαρμογή στη χώρα μας. Από εκεί και μετά δεν μπορείς να μεγαλώσεις μόνος σου εάν δεν βρεις κάποιους καλούς συνεργάτες. Αυτό που επίσης επιταχύνει τη διαδικασία είναι η δυσκολία στην ανέβρεση εργατικού δυναμικού. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που δεν μπορούν να βρουν το εργατικό δυναμικό που θα έρθει και θα καθίσει δίπλα στην επιχείρηση, κάποιες συνεργασίες, συγχωνεύσεις μπορούν να δώσουν τη λύση στον ανθρώπινο παράγοντα. Υπάρχει και μια άλλη ρίση στα γραφεία ενός αγροτικών συνεταιρισμών παλιά που έλεγε οι έξυπνοι συνεργάζονται.
Σωστά. Είναι πολύ σωστό αυτό που έλεγε και φυσικά το τονίζουμε και εμείς στις συναντήσεις μας με τον αγροτικό κόσμο, που βέβαια έχει τις δυσκολίες του. Αυτή την περίοδο μάλιστα αντιμετωπίζει διάφορα προβλήματα. Συμπάσχουμε, καταλαβαίνουμε ποια είναι η ανάγκη. Φυσικά και όλοι αυτοί που πρέπει να δώσουν λύση πρέπει άμεσα να ταχθούν, γιατί ο πρωτογενής τομέας είναι τομέας επιβίωσης για τη χώρα μας. Οπότε τόσο εγώ όσο και οι συνάδελφοί μου που είναι εκλεκτοί συνεργάτες μπορούμε να δώσουμε τις λύσεις που απαιτούνται. Τις λύσεις σε όλη τη χώρα και εκεί που δεν έχετε γραφεία πλέον μέσω διαδικτύου? Κοιτάξτε, βεβαίως δίνουμε λύσεις και εκεί που δεν είναι στεγασμένα τα γραφεία μας. Αυτό βέβαια στην εποχή που ζούμε, στο 2024, μέσω του διαδικτυακού μέσω της διαδικτυακής προσέγγισης είναι εφικτό πλέον. Από εκεί και μετά θα καλωσορίσουμε και θα υποδεχτούμε κάθε περίπτωση ξεχωριστά για να δούμε πού μπορούμε να συμβάλλουμε και με ποιον τρόπο. Εισαγωγικά κάνουμε μία προαξιολόγηση, βλέπουμε τα σημεία που είναι κριτήρια και από εκεί και μετά θα προβούμε σε αυτό που είναι το βέλτιστο δυνατό σχήμα για την κάθε επιχείρηση, τον κάθε επιχειρηματία, είτε αγρότη είτε προμηθευτή αγροτών, συνεργάτη αγροτών. Το ότι έχετε εξειδικευθεί φορολογικά, οικονομοτεχνικά είναι κατανοητό. Το ότι έχετε επεκταθεί σε 3 χώρες με διαφορετικά φορολογικό καθεστώτα έχει ένα ενδιαφέρον. Πόσο εύκολο, πόσο δύσκολο ήταν αυτό, πώς γίνεται? Κοιτάξτε, είναι δύσκολο και από τη στιγμή που το πετύχαμε με δικά μας γραφεία, με δικά μας τελέχη, αυτό έχει μια μεγάλη αξία. Καθώς εκεί που λέμε ότι έχουμε γραφεία, είμαστε οι άνθρωποι της επίδοσης. Είναι ένα δύσκολο εγχείρημα αφενός γιατί μιλάμε για διαφορετικούς κόσμους, αφετέρου όμως η ενσωμάτωση μπορεί να υπήρχε μια αρκετά σημαντική δυσκολία, όταν ξεπερνιέται όμως αυτό ταυτίζεται. Οπότε η ανάγκη είναι κοινή. Βλέπουμε ανθρώπους που έρχονται από τη Βουλγαρία στην Ελλάδα, ανθρώπους που μετακινούνται για το επιχειρήν τους από την Ελλάδα στη Βουλγαρία, το ίδιο και με την Κύπρο. Από εκεί και μετά η παγκοσμιοποίηση δεν έχει σύνορα. Δηλαδή εμείς είμαστε σε 2 χώρες που με τη μία έχουμε γειτνίαση με χερσαίο σύνορο, με την Κύπρο είναι αδελφές χώρες η Ελλάδα με την Κύπρο και τα Υπουργεία συνεργάζονται άψογα, δεν έχουμε πρόβλημα. Υποδεχόμαστε και άλλους επενδυτές και από άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από τη Γερμανία, τη Γαλλία, την Ιταλία, αρκεί να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι εμείς έχουμε τη λύση. Αυτό το οποίο αναζητούν δεν είναι εύκολο στο διαδίκτυο, θέλει φυσική παρουσία και αυτό ενισχύεται για τη δομή της επίδοσης και τα γραφεία που έχουμε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα, τα καινούργια μας γραφεία και στο εξωτερικό. Είναι το αποτύπωμα πολύ σημαντικό.